Ασύλληπτες καταστάσεις εκτελήθηκαν λίγο πριν τις 5 το απόγευμα σήμερα στη διασταύρωση των οδών Ακροτηρίου και Γλάφκου στην Πάτρα. Όλα συνέβησαν μετά από σύγκρουση αγροτικού, στο οποίο επέβαιναν Ρωμά και ενός ταξί. Και οι δύο υποστηρίζουν ότι πέρασαν με πράσινο. Ξαφνικά ο οδηγός του αγροτικού άρχισε να ζητά εξηγήσεις από τον οδηγό του ταξί, κατηγορώντας τον ότι αυτός πέρασε με κόκκινο. Στη διένεξη παρενέβη η διερχόμενος οδηγός μαζί με μια γυναίκα που κατηγόρησαν τους Ρωμά πως εκείνοι πέρασαν με κόκκινο. Το ζευγάρι δέχτηκε επίθεση από τους Ρωμά που ήδη είχαν συγκεντρωθεί εκεί και ο άντρας ξυλοκοπήθηκε. Λίγα λεπτά αργότερα έφτασαν εκεί και άλλοι οδηγοί ταξί. Ένας μάλιστα δέχτηκε την επίθεση των Ρωμά και λίγο έλειψε να καταλήξει στο νοσοκομείο. Τι να πω, εγώ ήμουν σοκαρισμένος μέσα και έξω γινόταν ταραχή. Ταραχή, Ναι. Και παίρναγα κανονικά, έγινε το τρακάρισμα αυτό, αυτά γινόνται. Κατεβαίνω κάτω, ήταν μια κυρία εδώ, ήρθε μια κυρία εδώ, μας λένε δεν έχουμε καρτιά, είμαστε γύφτοι, είμαστε αυτά. Και χτυπάνε, εγώ φώναζα το ασθενοφόρο να πάρουμε έναν ασθενοφόρο, να καλέσουμε το ασθενοφόρο να πάει τη γυναίκα μου στο νοσοκομείο. Προσπάθησα και εγώ να βγάλω τη γυναίκα από μέσα από το αυτοκίνητο και ήρθαν εδώ, μας βρίζανε. Και έγινε βασαρία. Και έγινε βασαρία, ναι. Ποιος χτύπησε ποιον τώρα? Σπρώξαν τη γυναίκα μου. Σπρώξαν τη γυναίκα μου Και μετά? και μετά έγινε το σώσε. Το σώσε. Όλοι πήγαν στο τρίτο αστυνομικό τμήμα, αλλά δεν γνωρίζουμε αν θα υποβληθούν μηνύσεις. Επί τόπου βρέθηκαν 4 άνδρες της ομάδας Δίας, 2 περιπολικά, καθώς και ομάδα Όπκε, προκειμένου να ηρεμήσουν τα πνεύματα. Κανείς δεν τραυματίστηκε, όμως τα αυτοκίνητα είχαν υλικές ζημιές.